Συγκαταθέμετε. Ναι, κύριε Μακίνη. Ναι. Όχι. Όχι. Ποιος μπορεί να κρυφτεί από εσάς. Όχι, είπα να ανοίξω ένα γερμανικό μπαρ με λουκάνικα και μπούς. Όχι μπούς. Μπούς! Ναι. Ναι, μήπως βέβαια θα το δοκιμάσετε. Όχι, δεν είναι έτοιμο ακόμα. Γι' αυτό εδώ, μήπως να κυρώναμε το καράβι για σήμερα. Δεν γίνεται. Μην τα αγγίξεις με τα χρωμόχερά σου. Δεν γίνεται, κύριε Μακίνη. Μη σας πουλάω για τα λουκάνικα. Απλά δεν αντέχω να με πετάνε στον τοίχο τα μεσάνυχτα. Θα αυξήσετε τον ήχη. Εγώ λέω να το μειώσω. Δεν είπα να τα πιάσω αύριο. Εγώ θα βρω καλύτερο. Εσείς ποιον θα βρείτε να χορεύει, να κολυμπάει, να παίζει κιόλα και να ανέχετε εκεί την τρελάρα σας. Δεν θα της μισθή το έργο. Το γεράδι το παίρνω, θέλεις τον γη. Τα λεμόνια του λιξινά και ταιριάζεται, θα πίνω. Νόρμα, μη σε δεν μ' αρέσει. Σκατέλο χριστιάκο το καπέτσιο. Γι' αυτό έχει εγώ στο κεφάλι στο στόμα σου. Και πήγε σε λιγδί θα τα πόδι. Να μην το έφυγε. Μήπως την έπεσε κιόλας. Δεν τη λέμε τόση ώρα. Τι είναι και καταμωμένη. Και γιατί την έπεσα που δεν της αρέσει. Δεν σου λέω, θα γελάσεις. Έτσι, εσύ και τα δόλου. Της αρέσει με το διάβολο. Μην ακούω βλακίες. Τώρα είναι βλακίες. Τώρα είναι βλακίες. Όταν μας βούρδετε εσείς με τη μυρωδιά της, δεν κοιτάμε. Τολμάς να συγκρίνεις την παλινμυρωδιά σου με το άρωμα. Ο πιο καλός μου φίλος, ο πιο στενός συνεργάτης. Δεν είναι δυνατόν να χαλάσει τέτοια φιλία επειδή πήγε ανάμεσά μας αυτή η φώκια. Κάνεις ακριβώς αυτό που συγχαίρουμε. Δεν το πιστεύω. Έκανες ό,τι έκανες μαζί της και τώρα την κατηγορείς. Τι λες, άναμπρε, όλα θα τα πάρω. Όλα θα τα πάρω. Όλα. Πάτα! Πάτα, δεν με νοιάζει. Μόνο το περιοδικό με νοιάζει. Ποιος θα το γράψει, δεν το σκέφτεσαι. Όχι. Γιατί να το σκεφτώ, να το σκεφτείς εσύ. Να πάρεις 14 Σάμσον με την καταστήση. Δεν το σκέφτεσαι, Έχασες και τη μνήμη σου, μου φαίνεται. Εσύ δεν έλεγες στο περιοδικό σου, είναι το όνειρό σου. Εσύ δεν θα έκανες τα θεμέλια της Αμερικής να τρίζουν. Και λοιπόν, τα όνειρα δεν έχουν στέγη, τα μεταφέρω όλου. Λοιπόν, μέχρι να βρεις που θα τα κουμπίσεις, θα έχεις πεθάνει από την πείνα. Μη σε νοιάζει, για μένα είναι και βρήκα δουλειά. Ποιος θα σε πάρει χαημένα. Το Super Idol. Θα γράφουν οι φοιτητές. Νόμο θα πάω το παδιακό σου. Ένας άνθρωπος με το ταλέντο σου δεν μπορεί να καταδείξει τη τηλεόραση. Δεν μπορεί να σπαταλάσει έτσι το ταλέντο σου. Και ο Τζον δεν πήγε με τον Πόλο, αλλά γράψω ανέλα 20 τραγούδια μαζί. Ποιος Ο Τζον? Λένον! Δεν τα κόψε με τον Πόλο και την τα φτιάξε με τη δυο κόνου. Ο Τζον ο Λένον δεν είχε τα αγκαλιά όπως εγώ. Ας που και αυτή αμένει σε δυο κόλου του θα μένει. Κάτσε να μάθει. Αυτό θα φύγει φύγε. Αλλά εγώ δεν θα γίνω να περάσει. Τελείω. Καλά είσαι και τέλεια. Μπορεί να φαίνομαι αδύναμος, αλλά δεν είναι. Ναι, για ρίξε να δω. Είμαι προκαλής, προσπαθώ να την κρατηθώ, δεν θέλω να σε χτυπήσω. Χτύπα, δεν φοβάμαι. Δεν φοβάσαι το χέρι μου. Εγώ δεν φοβήθηκα τη Μακεδίνη. Από θες, ένα. Λέγε ό,τι θες. Δεν σε αφήνω να περάσεις. Άντε, άσε με να περάσω, θα το μετανιώσεις. Θα χτυπήσεις τα όπλο. Ναι, πιο εύκολο είναι. Αν βάλει την τηλεόραση, θα πει το όνειρό σου. Θα σε βάλω στο σύστημα. Θα σε αναγκάσουν να γράψεις αστιάκια που τσομπολιά. Σάχλε. Ρώτα, θα γράψω για κάποιον που σκότωσα μπροστά σε μία πόρτα. Εντάξει, θα χτυπηθούμε λοιπόν. Εννοείς που είναι εύκολο ψιές χαστούτια. Όχι. Το ξέρεις ότι έχω μάθει όλοι στο καράβι. Δεν με νοιάζει. Θα παλέψω βρώμικα. Κάτω από τη μέση. Τουλάχιστον δεν θα πάνε καμένα τα λεφτά που έδωσε για τα μαθήματα. Σε προειδοποιώ πάντως. Το καράβι είναι επικίνδυνο για τη σωματική σταθερότητα. Ναι. Ο κακός μου να δεις το ψήνιο σου είναι. Ελπίζω να μην θα δώσω, γιατί ξέρω πόσο δυνατός είναι όταν θυμόμαι. Θα νιώσεις ότι τα παίρνεις βίλα! Έτοιμος για μάιπαν, έτοιμος από καιρό. Έλα! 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 Έχεις ξεκινήσει. Αυτή την γελία φτάσει. Όταν συνέβη τη δείξε μου καλύτερη. Έλα! Όχι, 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 όχι. Θα σου δείξω τώρα τις 4 βασικές ποσισιόν. Θα σε τσακίσω που θα σε τσακίσω, τουλάχιστον να μην θέλεις και είναι. Κοίτα! Νόρμαν! Τι είναι?
σκύλο. Να ξέρεις πως πρέπει να σκοτώνεις. Όταν αρχίσεις να κινείται αυτό το χέρι, τίποτα δεν το σκοτώνει. Τέρμα. Σου δίνω πρετέξι και ύστερα έφυγα. Πού πας? Γιατί δεν κάνεις να παλέψεις τον άντρα, τι φοβάμαι. Στα χαμήλια μου άκουσες. Δεν φοβάμαι σένα, παιδί μου, τι να φοβηθώ, να πουντήσω. Τον εαυτό μου φοβάμαι. Μην παίρνεις να δω με τις πλακίες σου, αφέντε πρέπει να το σκοτώσω. Κάνε λοιπόν. Κάνε λοιπόν. Άστα, τα λόγια και κάνε. Το καλείς, πάμε. Πάμε. Το καλείς. Καλά θα δει έτσι που χτυπάς. Στο καράτε, χαϊβάνι, χτυπάνε στο λαιμό και στα νεφρά. Ποτέ το ξέρει. Είναι τραγικό λάθος, τραγικό. Μου σπες το ρολόι. Τι είναι δίσκο μας και το έκανες. Γιατί δεν το έκανες. Πού να φανταστώ θα με χτυπήσει τον καρπό. Καλά τελείωσα, δεν ξέρω να παλέψω. Οπότε τι κάνουμε. Πού το τι κάνουμε. Χαιρετιόμαστε. Εγώ φεύγω. Για πάντα. Όχι, δεν κάνα τέταρτο. Για πάντα. Αφού δεν θα φύγει, δεν θα συμποδίσω. Κρίμα όμως. Δεν είχατε και πίστευα ότι το λογικό μας θα μπορούσε να γίνει κάτι σπουδαίο. Κρίμα και για τη φιλία μας που νόμιζα πως ήταν λογική. Μη μου το πες αναχωρημένος, δεν σε πιστεύω. Δεν πιστεύεις ότι λυπάμαι που χάλασε τη φιλία μας. Πιστεύω ότι λυπάσαι που χάλασε τη δουλειά μας. Εσύ προκειμένου να κάνεις το περιοδικό θα σκότωνες και τη μάνα σου ακόμα. Και παρεμπιπτόντως δεν την έχετε 2 μήνες τώρα, εσύ. Να μα πείτε κάτι. Αυτή τη στιγμή θα προτιμούσα να μου δώσει το χέρι σου παρά το κοπέλι ειρήνης. Θα μου δώσει το χέρι σου νόμιμα. Θα μου το δώσεις για τελευταία φορά. Φοβάμαι να στο δώσω, μη με δες στην κολόνα.